Γεια σας παιδιά, Minecraft Γκρισκα εδώ και σήμερα θα παίξουμε Minecraft. Όπως βλέπετε είμαι σε μια σπηλιά και είμαστε κάτω από λάβα. Σε αυτή τη σπηλιά παίζαμε με τους φίλους μου πριν κάτι ώρες και θα παίξουμε και αύριο μέσα σε αυτή τη σπηλιά. Λοιπόν, έφτιαξα εγώ έναν κόσμο όπως βλέπετε. Βρήκα τη σπηλιά, κάλεσα και τους φίλους μου, δύο είχαν μπει να παίξουμε. Σκάλεσαμε στη σπηλιά, μπήκαμε, ψάξαμε, βρήκαμε iron. Όπως βλέπετε σκάψαμε πολύ και έχω πολλά stack stone και redstone. Είμαι full iron και ναι, οι δύο φίλοι μου βρήκανε diamond και έμεινε εγώ να βρω diamond. Είμαστε 1000 μέτρα από πάνω που ήμασταν, επειδή έχουμε φτάσει πολύ κάτω, όπως βλέπετε έχουμε πάει σε λάβα και τώρα θα προσπαθήσουμε να βρούμε diamond, επειδή οι φίλοι μου βρήκαν diamond και μόνο εγώ δεν έχω βρει και γι' αυτό θέλω να κάνω βίντεο πώς να βρω, για να βρω diamond τέλος πάντων, και τώρα θα σκάψω. Ελπίζω να βρω diamond, επειδή συνήθως τα diamond βρίσκονται κοντά στη λάβα, αλλά τώρα φοβάμαι, όχι πως εντάξει δεν φοβάμαι και πολύ, απλώς να μην χάσω. Να σκάψουμε εδώ. Έκανα αυτό το βίντεο επειδή μπορεί να βρω diamond, επειδή συνήθως όταν κάνω βίντεο μπορεί να βρω κάτι, αλλά οι φίλοι μου έχουν βρει diamond και εγώ δεν έχω βρει diamond και είμαι πολύ άχρηστος, αλλά δεν πειράζει, θα βρούμε. Πόσα iron έχω? Έχω 19 και 11 έτοιμα, δεν πειράζει. Βασικά δεν μου χρειάζεται iron. Πάμε λίγο επάνω. Δεν θα απομακρυνθώ από εδώ. Θέλω να μπω με τον φίλο μου αύριο. Θα κάνω βίντεο, part 2. Και ναι, εδώ θα μπει ο φίλος μου, επειδή το τελειώσανε τέλος εδώ. Έφυγα από το μαγαζί του. Ενώ ο άλλος μου φίλος είναι πάρα πολύ στην αρχή, επάνω. Εμείς είμαστε 1000 μέτρα κάτω, πες και πιο πολλά. Ωραία, πάμε λίγο από εδώ να δούμε. Σε παρακαλώ να βρω diamond. Σε παρακαλώ να βρω diamond. Σπηλιά είναι αυτό. Όχι. Σπηλιά είναι. Δεν είναι μεγάλη σπηλιά. Τι είναι αυτό? Λάβα. Πάμε λίγο από εδώ. Diamond, παιδιά. Βρήκα diamond, παιδιά. Βρήκα diamond, επιτέλους, παιδιά, επιτέλους. Άκα. Τι είναι αυτό? Δεν είδατε κάτι που... Να. Περιμένετε, πάμε λίγο από εκεί. Οπα. Αφού έχει diamond, θα έχει πάλι diamond. Αλλά αυτή τη σπηλιά θα την αφήσω για τους φίλους μου. Γι' αυτό εμείς πάμε λίγο προς τα εδώ. Τι! Πάλι... Πω! Βρήκα ακόμα diamond, παιδιά. Ακόμα! Τέλειωσαν.
Τέλειωσαν. Πόσα diamond βρήκα? 7 diamond. Τόσα λίγα. Brooklyn και Δημήτρη, αν βλέπετε το βίντεο, είδατε και εγώ βρήκα diamond. Να ψάξουμε άλλο λίγο. Μπας και βρούμε κάτι άλλο. Και άλλο diamond. Μπα. Δεν βρίσκουμε. Ω! Βρήκα χρυσό! Βρήκα χρυσό! Αλλά τι να το κάνω, αφού έχω diamond? Περιμένετε να κάνω αξίνα, επειδή δεν έχω αξίνα. Αξίνα. Εντάξει, έκανα αξίνα. Θα το πάρω το χρυσό για να το δώσω στους φίλους μου. Ναι, είχε βρει και ο φίλος μου χρυσό. Εδώ πέρα κοντά. Και βρήκα και εγώ χρυσό. Πολύ κιόλας. Να συνεχίσω ακόμα το βίντεο, μπας και βρούμε και κάτι άλλο. Τι λέτε? Επειδή πήγαμε εδώ, θα ψάξω από εδώ. Μπας και βρούμε κάτι. Ναι, πόσα χρυσά έχουμε? Πόσο χρυσό έχουμε? Τι? 8. Έχουμε πιο πολλά από το diamond. Πιο πολύ από το diamond, ρε. Σε παρακαλώ να βρούμε ακόμα, έλα. Κάτι να βρούμε, έλα. Έλα να βρούμε κάτι να βρούμε. Κάτι. Iron. Βρήκα iron. Θα το πάρω. Βρήκα ακόμα. Πήγα να πέσω έτσι. Αλλά και πάλι έπεσα. Πάλι diamond. Παιδιά, είμαι ο πιο κολόφαρδος. Μιλάμε. Παιδιά, μάτι Παναγία, δεν το έχω χακάρει. Αλήθεια. Μάτι Παναγία, ορκίζομαι. Brooklyn, αν βλέπεις το βίντεο, αλήθεια. Δεν το έχω χακάρει, αλήθεια. Μιλάμε. Αυτό που έψαχνα σήμερα το βρήκα τώρα, ρε παιδιά. Αυτό που το έψαχνα σήμερα. Γι' αυτό αν θέλω κάτι θα κάνω βίντεο. Για να βρίσκω Πού παγιδεύτηκα? Τι έγινε? Βρήκα iron. Όχι. Άλλο λίγο και έπεφτα. Περιμένετε λίγο. Άλλο λίγο και έπεφτα. Παιδιά, είμαι ο πιο κολόφαρδος άνθρωπος του κόσμου. Βρήκα 11 diamond και 8 χρυσό. Τι είναι αυτό εκεί? Δεν μπορώ και να το κάνω και zoom. Θα πάω με αρχική. Στη λάβα. Καλά έλεγε ο φίλος μου πως κοντά στη λάβα μπορείς να βρεις πολλά πράγματα. Και χρυσό. Και χρυσό βρήκα. Τι έχω βρει. Κοιτάξτε, παιδιά. Αυτό θα το πάρω, δεν με νοιάζει. Δεν πρέπει να χάνεις πράγματα. Πρέπει να τα παίρνεις, επειδή έτσι τα βρίσκεις. Μια φορά θα τα βρεις τα πράγματα, όχι 100. Παιδιά.
Άλλο λίγο και με έκαιγε. Η λάβα. Άλλο λίγο ήθελε. Περιμένετε να πάω να πάρω και εκείνα. Έλα τώρα. Θα τα πάρω όλα, δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει, θα τα πάρω. Θα τα πάρω. Πού ήταν το χρυσό? Πού ήταν το χρυσό ρε? Πού ήταν το χρυσό? Καλά δεν πάω, ανάτο. Εγώ θα πάρω το χρυσό για να το δώσω στον φίλο μου τον Δημήτρη, επειδή ο φίλος μου ο Μπρόκλιν έχει. Α ναι, έπρεπε να πάρω όλα τα iron για να τα δώσω στον φίλο μου τον Δημήτρη. Αλλά δεν πειράζει, θα του δώσω το χρυσό. Κάτι είναι και αυτό. Έλα τώρα. Εντάξει. Φίλε μου Δημήτρη, τι σου έχω. Πόσο λάβα. Μισό πολύ τη λάβα. Μου πήρε 2 μπλοκ από χρυσό. Ωραία, εμείς συνεχίζουμε. Ωραία, σου βρήκα και iron. Ωραία, περιμένετε να συνεχίσω άλλο λίγο. Λοιπόν, επειδή εδώ έχω κλειστεί, παιδιά, δεν έχει σπηλιά, θα πάω ξανά πίσω. Περιμένετε. Θα πάω ξανά πίσω. Αλλά αν χάσω, δεν ξέρω τι θα πάθω. Θα πάθω καρδιακό. Γι' αυτό δεν πρέπει να χάσω. Θα πάρω τα iron μόνο και μόνο για τον φίλο μου που δεν έχει. Επειδή είχε βρει και αυτός πολύ diamond και πολύ iron και είχε κάνει πανοπλία. Αλλά είχε πέσει σε λάβα και έχασε ο βλάκας. Από εδώ ήταν τώρα. Πού ήταν? Τέλος παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε που βρήκα τα diamond. Ελπίζω να βρείτε και εσείς σε game. Αλλά για να βρείτε πρέπει να πάτε πολύ μακριά, όπως έκανα εγώ. Τέλος πάντων, αν σας άρεσε το βίντεο κάντε ένα like, ένα share και εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια!